Πάμε λίγο να αποφορτιστούμε γιατί είναι Παρασκευή και έχουμε περάσει δύσκολα και ο Μάνος Δημητροκάλης δεν κρατιέται. Και πρέπει να του δώσουμε λόγο. Showbiz στο μεγαλείο σου. Και έχω να σας πω και για ένα φοβερό flashback disco party μετά. Μπορείτε να διασκεδάσετε. Let's go, let's go, let's go! Κάνε μου λιγάκι, κι εγώ αμέσως θα σου κάνω. Skopje, Skopje, mi Skopje. Skopje, Skopje, mi Skopje el bar. Skopje, Skopje, mi Skopje. Skopje, Skopje, mi Skopje el bar. Σόδα λιγάκι. It's electrifying. I got chills, they're multiplying. And I'm losing control. Καλό μεσημέρι σε όλους και όλες. Παρασκευή σήμερα και αρχίζει και χειμωνιάζει επιτέλους, αγαπημένη μου τηλεθεάτρια. Βαρέθηκα τη ζέστη, βαρέθηκα. Σου έχω και σήμερα τα καλύτερα. Ό,τι κινείται εκτελείται. Το ξέρεις καλά, μην γίνομαι κουραστικός, Αλεξάνδρα της καρδιάς. Μάγκα μου, αλλάζουν οι καιροί. Freeze! I'm Ma Baker. Put your hands in the air. Give me all your money. Looking for some hot stuff, baby, this evening. D-I-S-C-O. D-I-S-C-O. Freak out. You freak. Say she. Freak out. Την χρυσή εποχή της disco θα αναβιώσει το 80's Flashback Disco Party αυτή την Παρασκευή, όπου 6 DJ που μεγαλούργησαν στα 80's θα αναλάβουν στα πλατό της δισκοτέκ 33 στροφές να μας ταξιδέψουν σε χρυσές εποχές των 70's, 80's μέχρι και μέσα των 90's. Έγινε μια ψηφοφορία από τους 80 μέλη του Pro DJ Team και επιλεκτήκανε οι 6. Δεν το έλεγα πιο δημοφιλέστεροι, απλώς βγήκαν αυτοί οι 6. Ήταν οι τυχεροί της παρέα. Σημαντικό μέρος των εσόδων της βραδιάς θα διατεθεί στα παιδικά χωριά ΣΟΣ Ελλάδας. Λείπει το χαμόγελο γενικά αυτή την εποχή. Είπαμε, κάνοντας ό,τι μπορούμε μάλλον να το χαρίσουμε κι εμείς, γιατί και εμείς μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία έχουμε γελάσει και έχουμε ξεχαστεί λιγάκι από αυτή την καθημερινή ρουτίνα που μας δέρνει όλους. Ελπίζουμε εκείνο το βράδυ την προσέλευση που θα έρθει όλος ο κόσμος να διασκεδάσει, να περάσει καλά και τουλάχιστον να ξεχαστεί λιγάκι έστω και για ένα βράδυ. Μια βραδιά με νοσταλγία, εκρηκτική ατμόσφαιρα και ρυθμό. Ήταν το πρώτο και θέλαμε να το κάνουμε λίγο εντυπωσιακό. Διαλέξαμε 33 στροφές. Είναι το παλιό ταμπού δίπλα στο Διβάνι Κάραβελ. Στην διεύθυνση Αντίνορος 42, νομίζω, έτσι δεν είναι? Ναι. Είναι 33 στροφές. Το όνομά του είναι από 33 στροφές από το άλμπουμ, από το LP το παλιό, ακριβώς γιατί παίζει αυτό το είδος μουσική που θέλουμε να παίξουμε κι εμείς για εκείνη τη βραδιά. Για να θυμούνται οι παλιοί και να μαθαίνουν οι νεότεροι. Αυτό ήταν για σήμερα. Στέλνω το γλυκό μου φιλί στη Σταματίνα Τσιμψιλή, που σίγουρα της έλειψε χθες. Όλα και όλα, τις συνήθειες δεν τις αλλάζω εγώ, αν και δίδυμος. Τα λέμε τη Δευτέρα. Φεύγω με βήμα γοργό, γιατί νιώθω ένα γουργούρισμα στο στομάχι, αγαπημένη μου τηλεθεάτρια. Ένα σάντουιτς με κοτόπουλο μου κλείνει το μάτι. Με καταλαβαίνεις, έτσι δεν είναι? Γεια σου. Θέλω να τα κάνω τόσο καλά όσο στο βίντεο που μας έχει ντουμπλάρει. Με Ολυμπιονίκες. Αλλιώς θα ζητάω να φαίνεται να παίζει το βίντεο. Τα κάνεις καλύτερα και συμμετριόφρον. Πες, Στέφανε, που βλέπαμε το βίντεο στο κινητό. Καλά, τέτοια λέτε. Ναι. Περιμένετε να έρθει Κυριακή. Θα τοποθετηθώ τη Δευτέρα, να Μην λέμε μεγάλα λόγια. Λοιπόν, επειδή βλέπαμε για αυτό το φοβερό 80's flashback party, είναι πραγματικά μια πολύ καλή ευκαιρία να ξεχαστείτε, να πάτε λίγο έτσι να χορέψετε σε αυτούς τους ρυθμούς που όλοι έχουμε αγαπήσει τόσο. Φοβεροί DJs και οι 6 τους. Και είναι στην Discotheque 33 στροφές σήμερα Παρασκευή. Και ένας πολύ σημαντικός λόγος ότι ένα μέρος των εσόδων πάει και σε φιλανθρωπικό σκοπό, έτσι, στα παιδικά χωριά SOS. Νομίζω ότι αυτή τη μουσική, ρε Αλεξάνδρα, όποτε και να την ακούσεις και σε όποια γενιά και να ανήκεις, πραγματικά διασκεδάζεις. Με φοβίζει η εισαγωγή με τις γενιές, με φοβίζει. Όχι, εννοώ ότι θεωρώ ότι ακόμα και οι κορούλες σου στα πάρτι ακούνε δίσκο. Δεν ακούς Staying Alive ή λέω άλλα παρόμοια παρόλα αυτά, ενθυμούμε, κόρη μου, ότι τότε δεν τα ακούγαμε με μεγάλη μερίδα, τα σνομπάραμε, γιατί ήμασταν ροκάδες και αυτά μας φαινόντουσαν, ξέρεις, και τώρα τι χαρά κάνω, όποτε τα ακούω, τρελή χαρά. Πολύ ωραία. Μα και εμείς διασκεδάζουμε όταν πηγαίνουμε σε δίσκο, όταν πηγαίνουμε σε κλαμπ, μόνο με ένα ποτό και τίποτα άλλο.
Α, ναι. Τα ίδια σου αφηγούνται οι γονείς σου, Ράνια μου, σου λέγανε. Τα ίδια και οι γονείς σου, εγώ Σαμπάνη, είμαστε όλοι πολύ μικρά παιδιά.